αγαπητοί φίλοι αυτοδιοικητικοί, φίλοι συμπολίτες, πέραν από τις ευχαριστίες του επάρχου, εγώ θέλω μετά τις ευχαριστίες και μετά την αναγνώριση ότι επιτελέσαμε ένα πολύ σοβαρό έργο, να κάνω ένα παράπονο. Ο έπαρχος αναγνώρισε την συμμετοχή στην όλη προσπάθεια της πρώην δημοτικής αρχής, στην οποία συμμετείχαμε. Σε αυτή την πρόσκληση έπρεπε να είναι από κοινού η νομαρχιακή αυτοδιοίκηση και ο Δήμος Νάξου. Θα συμφωνήσω. Έτσι. Διότι η προσπάθεια του Βασίλη του Κόκοντα από το παρελθόν και της δημοτικής περίοδου εκείνης ήταν τεραστίου μεγέθους. Η προσπάθεια του Γιώργη του Καραμανή, του Προέδρου τότε, η προσπάθεια η ελάχιστη δική μου ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Σήμερα λοιπόν έχουμε και καμπαρώνουμε ένα έργο μέσα από μια προσπάθεια που έγινε εξαιτίας της κατασκευής του σώματος του γεφυριού τότε από την Εγνατία. Ήταν ευτυχής η κυρία που μέσα από τις συνθήκες εκείνης της εποχής δυσμενής επωφεληθήκαμε και ήρθε εδώ η Εγνατία με την αρρωγή της Μάτας Παπανδρέου, με τις προσωπικές επαφές που είχε ο Βασίλης ο Κόκοντας και της περίοδου εκείνης με την πολιτική και επετεύθη ο στόχος. Ένα όνειρο πολλών ετών, μια κατάρα εδώ της θέσης τους εδώ, τέλειωσε, έληξε επικοδομητικά. Δεν θέλω να παραπονέμαι άλλο. Θέλω να πω ότι ας είναι δείγμα και παράδειγμα τούτο εδώ, να γίνουν και άλλα έργα μέσα από μια διαχείριση των χρημάτων για τις δημόσιες επενδύσεις, ευρύτερα και πέραν τούτου του έργου. Ας είναι καλορίζικο, κύριε Νομάρχη, δεν είναι παράπονο, ήθελα να το πω στον έπαρχο γιατί έτσι έπρεπε να γίνει. Έτσι δεν έχει σημασία ποιος είναι ο Δήμος, σημασία έχει ποιοι είναι οι αρρωγοί στην προσπάθεια του την κοινή. Ο Δήμος τότε πλήρωσε πολλά χρήματα και πέραν της υποχρέωσής του για να αγοράσει το πρώτο κομμάτι εδώ για να εγκατασταθεί. Στα δικαστήρια τρέχαμε και μας κυνηγάγανε με τα τουφέκια. Θα θυμάστε. Λοιπόν, ας είναι καλορίζικο, ξαναλέω, και ας είναι και δείγμα και παράδειγμα για άλλα έργα στην ευρύτερη Νάξου. Ευχαριστώ πολύ.